Και πάμε να δούμε το θκιάνεμα του Γιώργου και του Στέλιου μας στον Άγιο Κωνσταντίνο. Και μια φορά στην ώρα σου. Όχι, εσύ μια φορά στην ώρα σου. Καρτέρος σε 20 λεπτά. Σήμερα μας ένα σωρό χορκανή και πάλι αρκίζεις ρε φίλε. Ξέρεις ότι πάντα σύρνεις την ευθύνη πάνω μου. Πού να τη σύρω ρε, στέκω μου 20 λεπτά και περίμενα σε. Θέλω να μιλήσω. Εντάξει, θέλεις να μου πεις έναν περίπου που πάμε. Πού πάμε? Για να ξέρω. Και πού πάμε? Πού έκαναμε το πρώτο θκιάνεμα? Ποιο χωριό μας έδειξε εμπιστοσύνη? Ένα από τα αγαπημένα μας μπορώ να πω. Άκουσα να φάμε καλά, να πιούμε καλά, να τραγουδήσουμε καλά. Δεν έχω το πω, δεν έχω ελπίδα. Λοιπόν κυρίες και κύριοι, το πιάνεμα της Χριστιάνας μας θα πάει στον Άγιο Κωνσταντίνο Λεμεσού. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι ο Στέλιος. Είναι ο Γιώργος. Και το φτιάνεμα βρίσκεται στον Άγιο Κωνσταντίνο Λεμεσού. Πάμε να δούμε το χωριό. Ο Άγιος Κωνσταντίνος βρίσκεται περίπου 30 χιλιόμετρα βόρεια της Λεμεσού, σε ένα ισόμετρο 767 μέτρα. Φημισμένο χωριό για την κομμανταρία του. Οι κάτοικοι του χωριού σήμερα αναλογούν στα 130 με 150 άτομα. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε τον κοινοτάρχη του χωριού, τον κύριο Χριστάκη Λεοντίου, ο Μουχτάρης. Κύριε Ρίσο. Ω Μουχτάρη! Κύριε Ρίσο. Κύριος που έτσι χαιρετά, με γιάσαμε καλώς του στο Παναέρι, έπαρ τον Ζω αυτό που δώσ' του. Ξέρεις την παρέμεινια του δεις. Μα είπαμε έτσι, βάει τον πρώτο μας, σηκώνει η κουβέντα. Έτσι κάνουν σου ρε. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε, κύριε Χριστάκη μου. Διά μας η κουμανταρία που το... Το και σας είπα, αυτές κομμανταρίες του σηκώνει. Αρχίσαμε να κονλέστε εν πας την ώρα, κύριε Χριστάκη. Κάναμε ειδικό φαΐ σήμερα, το σηκώτη με κουμανταρία. Ποιος το μαγειρέψε? Η μάνα μου που ξέρει πολλά καλά από την παράδοση Γι' αυτό σιόρκαδης. και εγώ συστήνω σε όλον τον κόσμο να δοκιμάσουν το σηκώτη, το αρνίζο με κουμανταρία. Μπουτίν επιτρέπεται. Και το βουτί μες στο ζουμί της κουμανταρίας με το λάδι του σηκώτη, δοκίμασε να είσαι να πράγμα τη στιγμή. Τι κουμανταρία δάμε, α? Και κουμανταρία. Άντε, είπα. Είπα. Καλώς σας βρήκαμε, να. Καλώς ορίσετε. Πού είναι να μας πιόνεσαι τώρα, πέμουν να να πάμε να μας δούμε το χορκό. Εγώ που θέλετε να πάμε να δούμε το χορκό ούλου. Άτε, φύγαμε γιατί αρχίσαμε. Άντε πάμε, έχει τόσο πράγμα που περιμένω. Και σιγομουρμουρίζω το δικό μας σκοπό. Τα χρόνια και έφτασε νοστές μέρες μας που τον παππού στα γόνια, που τον παππού στα γόνια. Ότι αηδία και ζωή πάντο και ένα θαύμα, πάντε και ένα θαύμα. Κερνίστηκε στην εκκλησιά, καμνείς τα γιούταμα, καμνείς τα γιούταμα.
Μπράβο, είστε υπέροχοι. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Πρέπει όμως να δοκιμάζουμε την κουμανταρία εμείς πριν την Είμαστε Αριστοτέλους. έτοιμοι τώρα να πάμε στον ναό της κουμανταρίας, να δοκιμάσουμε την κουμανταρία και να στείλουμε και στην Αριστοτέλους να τη δοκιμάσει η ίδια. Πρώτα όμως θα ρουφήσουμε, όχι, θα το μυρίσουμε, Θα το ισούσουμε, θα τη σούσουμε, μες στο να δούμε ποτήρι, το να δούμε τα χρώμα, χρώματα που βγάζει η θα τη κουμανταρία. μυρίσουμε και μετά θα τη ρουφήσουμε. Σωστός. Ήδη έπια την μυρωθιά, πάμε. Πάμε. Πολλά ζεστός ο χώρος δάμε, κύριε Χριστάκη. Ο χώρος είναι, όπως φαίνεται, ένα παλαιό δωμάτιο, με την ιστορία του φυσικά. Να σας πω ότι πάνω ακριβώς είναι το παλαιό δημοτικό σχολείο που λειτουργούσε πριν πάρα πολλά χρόνια. Και ο χώρος εδώ ήταν το δωμάτιο που φιλοξενούσε τον εκάστοτε δάσκαλο που ερχόταν στην κοινότητα μας. Ήταν το δωμάτιο του τέλος. Ένα δωμάτιο είναι τέλος. Μια χαρά ήταν για τον δάσκαλο. Και τώρα τι το κάνετε εδώ? Λοιπόν, από το 2014 πήρε απόφαση το Κοινοτικό Συμβούλιο και το μετατρέψαμε σε κάβα κομμανταρίας του Κοινοτικού Συμβουλίου. Και λέει ότι η κάβα κομμανταρίας τι είναι? Κάθε χρονιά, όπως βλέπετε, έχουμε κρατήσει εδώ ένα βαρέλι δρύνο με κομμανταρία της κάθε χρονιάς για να παλαιώνει σιγά σιγά, ούτως ώστε οι επόμενες γενιές να το βρουν κάποτε και θα είναι μια ιστορία για τον τόπο. Και πιο παγιά πότε χρονολογείτε? Πιο παλιά αρχίσαμε από το 2014 εδώ. Έχετε και κάποιον έθιμο δηλαδή με Τα παλιά τα χρόνια, όταν γεννιόταν ένα μωρό, η οικογένεια του έπαιρνε έναν βαρέλι υδρίνων τέτοιο, το γέμιζε την κουμανταρία, το άφηνε σε ένα χώρο κατάλληλο και όταν παντρεύεται το παιδί, άνοιγαν την κουμανταρία και κερνούσαν τον κόσμο με κουμανταρία στο γάμο του. Δηλαδή από τη γέννηση μέχρι το γάμο του. Δηλαδή ευτυχώς που μας φυλάξαν και εμάς που είμαστε στο μητσί δηλαδή. Θα το πίναμε ποτέ. Να ξέρεις ότι όσο που βαρεώνει γίνεται πιο καλή. ένα πιούμε όμως δεν είναι. Βεβαίως, να δοκιμάσουμε ποιας χρονιάς θέλετε. Για λέξη τι χρονιά είναι Πιο παγιά δεν τα λες, έτσι πάει. Α, μάλιστα. Πρέπει να πίνουμε πιο παγιό για να καταλάβουμε. Βεβαίως, να αρχίσουμε από το 14, γιατί πάμε είναι η πρώτη εδώ. Α, η πρώτη εδώ. Ναι, το γράφει και πάνω, εδώ. Φαίνεται. 2014. Έχει και τέχνη, έχει ανίστο Για να που στο πάνω. θέλω. Ορίστε κύριε. Λοιπόν, άμα την κάνεις έτσι να δεις πόσα χρώματα σχετικά στον ήλιο, Ναι. πόσα χρώματα θα βγάλει. Αυτή είναι για τον Γιώργο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πρώτα μυρίζουμε την, ναι. Βέβαια. Ωραία. Αυτή για το στέκι μας. Πρώτα, Βάζει πολλά αρώματα. την εδώ, κουνάμε. Σας λέω Καλή ότι 2014 από το αρώματα. 14 μέχρι το 21 τώρα, Είδα. Υγεία. να ξέρετε ότι Αρχίζει το είναι χωριό. χωρίς κανένα συντηρητικό, χωρίς τίποτα. Κύριε Χριστάκη, όμως να αρχίσουμε το βαρελί. Λοιπόν, εμείς εγευτήκαμε την κουμανταρία, Γιώργο. Και εμείς εγκρίναμε την Στέκιο. κουμανταρία. Και εφόσον την εγκρίνετε εσείς, είμαι βέβαιος ότι δεν πρέπει να παραλείψουμε να δούμε, να πάρουμε και ένα μπουκάλι στην Αριστοτέλου να την πάρετε εσείς από το χωριό μας να δοκιμάσετε την κουμανταρία του Αγίου Κωνσταντίνου. Θα το πάρουμε καλό. Όλοι μας την αγάπη. Το μπουκάλι η ώρα να πάει τώρα, θα πάει off και ορονί γεμάτο, δεν το Όχι, υποσχόμαστε. όχι. Πρέπει να το πάρουμε στα σίγουρα της Χριστιανάς. Μάλιστα. Πάμε τώρα. Ένα παλιό και αναπαλαιωμένο κτίριο στο κέντρο του χωριού που τις προηγούμενες δεκαετίες λειτουργούσε κανονικά και οι κάτοικοι έπαιρναν από εκεί το λάδι τους. Μέσα υπάρχουν ακόμη κάποια από τα μηχανήματα τα οποία χρησιμοποιούνταν για την εξαγωγή λαδιού. Στο μουσείο θα δούμε πολλά παλαιά αντικείμενα φτιαγμένα στο χέρι, τα οποία με αυτά καλλιεργούσαν οι κάτοικοι τα μπέλια τους. Στον Άγιο Κωνσταντίνο συναντήσαμε ένα πολύ όμορφο εκκλησάκι. Η παλιά και μικρότερη εκκλησία των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης. Βρίσκεται στο νοτιοανατολικό άκρο του χωριού. Το εκκλησάκι αυτό έχει κηρυχθεί μνημείο δευτέρου βαθμού από το Τμήμα Αρχαιοτήτων. Παρόλο που στοιχεία μαρτυρούν την ύπαρξη του ναού από το 18ο αιώνα, εντούτοις, σύμφωνα με επιγραφή στη βόρεια πλευρά του ναού,
εγκαινιάστηκε στα μέσα του 20ου αιώνα και συγκεκριμένα το 1946. Στο χωριό, όπως αναφέρει η παράδοση, υπήρχαν κι άλλες εκκλησίες, οι οποίες δυστυχώς δεν σώζονται σήμερα, αλλά ούτε είναι γνωστή ακριβής τοποθεσία που ήταν χτισμένες. Ρε φίλε, πάρα πολλά ωραία τούτη τόποι. Ναι ρε φίλε, όντως. Και είναι κρίμα δηλαδή που δεν έχει νεολαία, ας πούμε, να δω και ψυχή σε τον όμορφο παραδεισένιον τόπο. Πραγματικά είναι κρίμα, γιατί ένας από τους λόγους που φεύγουν οι νεολαίοι είναι καθαρά για οικονομικούς λόγους. Ναι. Εμποτούν το σπίτι μου έρχεται μυρωδιά στέγιο. Ναι, κάτι βλέπω κι ρε Γιώργο μου. Έχει μια γιαγιά, κάτι είναι κατώνει. Γιαγιά! Γιαγιά! Μα τι κάνεις γιαγιά τσάμε! Γεια σας, καλώς τους. Μα που κάνεις τσάχαμε! Καλά, εσείς κάνω και παλουζέ. Εν ώρα μας νομίζω. Να έρθουμε να αστανίσουμε! Καλό, κοπιάστε. Τι Φύγαμε. Σταμάτα γιαγιά, ότι κάνεις τσίρταμε εμείς να σε βοηθήσουμε. Έλατε, Άφησε τον εκάτομα πάνω μου. Ας το του Γιώργου και εγώ να κάτσω λίγο δαμέ, κυρία Λίγη μου. Ξεκουράστομαι. Επειδή ξέρει και κάνει και ο Γιώργος. Καλά κάνει και ξέρει. Ξέρω Γιώργο καλά. μου λίγο καλά. Τούτον είπαμε παλουζές. Το ζουμί μπορεί να κάνουμε παλουζέ. Α, τούτον είναι το ζουμί. Το ζουμί του σταφυλιού τούτο. Πέ μου τα λίγο πώς το κάνουμε, πώς ξεκινούμε, γιατί εγώ δεν καταλάβω. Κόφκομαι το σταφύλι που τα μπέλει. Το πλένουμε. Το λέθουμε στη μηχανή, το σφίγγουμε στο πιεστήριο. Το φέρνουμε σπίτι. Βάλουμε το χώμα που αναφέραμε προηγουμένως. Το ξαφρίζουμε αρκετές ώρες, αρκετή ώρα. Μέχρι να μας αρέσει να είναι γλυκό και που το θέλω. Έλα Πινελόπη, χτύπα το. Έλα Φρυδερίκο. Όχι, δώστε μου τα εμένα, δώστε μου. Δώστε έλα. Τώρα θεωρώ ότι σε μας τώρα θα το παλουζέ. Φαντάζομαι περνούν σούλα να κάνεις, εννοείται. Τι σου αρέσει πιο πολλά να κάνεις? Μια μαϊρκά, ένα γλυκό. Ούλα αρέσκα μας εμείς στο χορκά. Ζήσαμε χωρίς ψυγεία, χωρίς... Εκεντούσαμε λευκαρίτικα με τη λάμπα του πετρελαίου για να κάνουμε εκείνο που θέλαμε. Εγαλεύκαμε τις τσούρες μας, να κάνουμε το γάλα, να κάνουμε την αναρή μας, τα χαλούμια μας, τον τραχανά μας. Ετρώναν τα μωρά μας φυσικά πράγματα. Παλουζές, το παραδοσιακό γκουρμέτ γλυκό του Αγίου Κωνσταντίνου. Εμείς το δοκιμάσαμε από τα χέρια της κυρίας Αλίκης. Και πραγματικά, ήταν υπέροχο. Τώρα που είχαμε το παλουζέ μας, κυρία Αυγή, κυρία Αλίκη, πέτε μου, παγέντολες που κάνουμε τα προξένια τα κάτω για να προξενεύσουμε το στέγιο μας. Άσε τα μαλάκια σου ανακατεμένα, άστα να ανεμίζουνε στην Ελληνοδιά. Καλό τα νιάτα σου. Η όμορφη φιλοξενία και οι πεντανόστιμες γεύσεις μας ταξίδεψαν πίσω στο χρόνο, σε εκείνες τις χρυσές, ωραίες εποχές. Μας άφησαν τις καλύτερες εικόνες. Από παιδί θυμάμαι προσπαθώ να κλέψω το γλυκό μέσα από το βάζο, Με ξύλινα σπαθιά να πολεμώ και μια ζωή στα πόδια να το βάζω.
Κάπως έτσι λοιπόν το θκιάνεμα στον Άγιο Κωνσταντίνο έφτασε στο τέλος του. Εμείς τα λέμε την επόμενη φορά. Το φτιάνεμα λοιπόν έτσι των παιδιών που μας ταξιδεύει στα χωριά μας με ωραίους ανθρώπους όπως είπαμε και προηγουμένως, και πραγματικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που τους υποδέχεστε τόσο ζεστά, που μας υποδέχεστε όλους τόσο ζεστά και τόσο όμορφα στα σπίτια σας, στα χωριά σας, στις γειτονιές σας, σε όλα. Και μας φέρουν και εμάς αυτή την ωραία κλίμα στο στούντιο, σαν να είμαστε και εμείς στο χωριό. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω το ψέκασμα εδώ.